Να πω μόνο μια κουβέντα. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι χάρη αυτό, είναι υποχρέωση και δεν το λέω πολιτικάτικα, το λέω γιατί το πιστεύω. Το λέω γιατί, ακούστε, είναι η δεύτερη εκδήλωση που γίνεται σήμερα εδώ. Γίνεται μια μεγάλη εκδήλωση. Πριν από μερικές μέρες είχε γίνει αντίστοιχη εκδήλωση των ατόμων με αναπηρία εδώ, που έγινε χαμός στο ειδικό σχολείο. Να πω κάτι, ότι σύντομα θα ήθελα να σας παρακαλέσω, σύντομα να έρθετε μαζί μας στο 8ο Γυμνάσιο Ηλιούπολης, στα Πολυκλαδικά, όπου εκεί θα γίνει ένα πρότυπο κέντρο ατόμων με ειδικές ανάγκες. Δώσαμε μάχη για αυτό, προσέξτε. Θα υπάρχει το κέντρο δημιουργικής απασχόλησης των παιδιών με αναπηρία, που τόσο ανάγκη το έχει πολύ. Και επειδή δεν θέλουμε να το κεντροποιήσουμε, απάνω στο δεύτερο όροφο θα έχουμε και το δημοτικό μας οδείο. Άρα λοιπόν θα είναι... Κλείνω για να μην σας κουράσω να συνεχίσετε το γλέντι σας, να πω στους γονείς μια κουβέντα. Και θέλω παρακαλώ πολύ να την αξιοποιήσετε. Όλες οι οικογένειες που έχουν άτομα με αναπηρία πάνω από 67%, να ξέρετε ότι έχουν πλήρη απαλλαγή από τα δημοτικά τέλη της πόλης μας. Πλήρη απαλλαγή. Παρακαλώ, ελάτε στο Δήμο να κάνετε την αίτησή σας και μόλις ολοκληρωθεί η χρονιά θα έρθετε να πάρετε πίσω όλα τα δημοτικά τέλη τα οποία έχετε καταθέσει κάθε χρόνο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Καλό χορό με την αγάπη μου και να ξέρετε ότι από ψυχής, ειλικρινά από ψυχής είμαι κοντά σας, γιατί σας αγαπώ και σέβομαι τον αγώνα που κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, με καλέσατε.